Γεια σας, είμαστε από τους Gamers Pro και είναι η αρχή του καναλιού μας. Είναι το πρώτο μας βίντεο. Ναι, σήμερα σας δείχνουμε το survival στο στο Minecraft πρώτα απ' όλα, στο play.pika.network. Παύλα net. Ώστε να μας πούνε είμαστε μέσα κάθε ώρα. Ναι, το IP θα το έχω στο description, θα το έχουμε μάλλον. Αυτό ήταν το σπίτι εδώ, από το παιδί εδώ πέρα. Και πάμε να δείτε το δικό μου σπίτι. Αρχικά αυτό θα θέλαμε να σας δείξουμε, πώς είναι τα σπίτια μας, να έρθετε να παίξετε μαζί μας. Άμα είναι να έρθετε μαζί μας να κλέψουμε κάποια πράγματα από εσάς, άμα δεν έχετε πρόβλημα. Εντάξει, θα σας δώσουμε και πράγματα να σας βοηθήσουμε να φτιάξετε και δικά σπίτια. Άνοιξε το φως. Ναι. Αυτό είναι το εσωτερικό μου, η αρχική εδώ πέρα. Έχω πολλά πράγματα. Εδώ να σας δείξω λίγο. Κατέβηκα κάτω. Sorry για το lag που έχω λίγο. Είναι επειδή κάνει κάτι αυτή τη στιγμή ο υπολογιστής μου. Συνήθως πάντα θα το έχουμε αυτό. Τέλος πάντων. Τι ήθελα να σας δείξω τώρα. Ναι. Εδώ πέρα. Κοιτάξτε εδώ πολύτιμα πράγματα. Τέλος πάντων. Αυτά αρχικά θέλουμε να σας δείξουμε. Όχι πολλά πράγματα. Έτσι είναι το κάτω μέρος. Έχω γουρούνια εδώ. Περίμενε λίγο γιατί εγώ έχω κλειστό τον ήχο. Να το ρυθμίσω να έχω και εγώ ανοιχτό τον ήχο. Music sounds. Music. Πάμε εδώ. Done. Δεν άκουσα ένα ζόμπι. Όπα. Περίμενε λίγο γιατί ρυθμίζω κάτι. Λάθος. Master. Εγώ στο σημερινό επεισόδιο. Να το, ωραία. Γιατί είμαι λίγο βραχνιασμένος, ξέρετε. Και... Λοιπόν, ακούω και εγώ το ζόμπι, ναι. Λογικά κάπου εδώ έξω θα είναι. Δεν έχω τίποτα. Το επάνω μου μέρος είναι έτσι. Είναι για την ακρίβεια κάπως σαν σοφίτα, μια αποθήκη που είναι γεμάτη chest σε κάθε γωνία. Και το πιο πάνω μέρος, ένα από τα καλύτερα πιστεύω, είναι αυτό. Στο οποίο έχουμε τζακούζι. Περιμένετε να ξυντηθώ, να μην λερθούν τα ροχάκια μου. Να μπω κι εγώ μέσα. Όπα, είμαι μέσα σου. Χαλαρά τζακούζι, οκ, ωραία. Τέλος πάντων. Ένα πράγμα που με νευριάζει στο Minecraft Ναι. είναι ότι μπορείς να περνάς μέσα από έναν κάτι να είμαι μέσα σου. Ναι, το ξέρω, εντάξει, αυτό δεν είναι πολύ ωραίο. Τέλος πάντων, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα, παιδιά. Ένα απλό θέλουμε να σας δείξουμε. Παρακαλώ, αν σας άρεσε το βίντεο, θέλω να κάνετε subscribe, σας παρακαλώ. Εντάξει, περισσότερο θέλουμε το subscribe, συγγνώμη. Σίγουρα, εντάξει, και like αν σας άρεσε. Πείτε μας με τι θέλετε να ασχολούμαστε γενικά με το Minecraft, τι να κάνουμε. Γενικώς με κάτι άλλα παιχνίδια, αλλά μόνο με τη δική σας υποστήριξη θα υπάρξουν και άλλα παιχνίδια. Ακριβώς, αν βοηθήσετε. Λοιπόν, επίσης θέλουμε να σχολιάσετε τι δεν σας άρεσε στο βίντεο, δηλαδή να διορθώσουμε κάτι. Πιστεύω αυτά. Σωστά. Για σήμερα ναι. Ωραία. Περιμένετε τώρα να σας δείξω ένα μαγικό. Bye, όπως γράφουμε και εδώ. Bye. Τα λέμε σε ένα άλλο βίντεο. Αυτό ήταν. Γεια σας.